και πάλι την πόλη πάνω εδώ, συγκινημένη, συγκεκριμένη, με δύο κόκκινα τριαντάφυλλα στα χέρια, έτοιμη να αποχαιρετήσει και εκείνη τον Στέλιο Καζαντζίδη, η σημαία των ποντίων, αποντιακά σωματεία. Αρχηγέ, δεν έφυγες ποτέ, φωνάζει ο κόσμος. Είναι ένα σύνθημα που έχουμε ακούσει πολλές φορές από τον κόσμο που έχει συγκεντρωθεί εκεί στο κημητήριο για να πει το στερνό αντίο στον Στέλιο Καζαντζίδη. Σε πολύ λίγο βλέπετε ήδη, κυρίε και κύριοι, το φέρετρο, τη σωρό του Στέλιου Καζαντζίδη. Θα γίνει και η ταφή. Τον τραγούδησαν με πάθος, τον αγάπησαν με πάθος, τον αποχαιρετούν με πάθος. Προσπαθούν να κουμπίσουν το φέρετρο. Επιθυμούμενος. Ο κόσμος δεν θέλει να απομακρυνθεί. Δεν θέλει να απομακρυνθεί από εκεί. Αθάνατος φωνάζει ο κόσμος για τον άγγελο που τραγουδούσε τόσα χρόνια τους καημούς του. Έχουμε και... Υπάρχει πρόβλημα πραγματικό, Αλεξάνδρα. Ο ιερέας δεν μπορεί να φτάσει στον τόπο που πρέπει να γίνει η ταφή. Οι εκδηλώσεις του κόσμου είναι ανεπανάληπτες. Βουρκωμένη η Χαρούλα Αλεξίου. Χαρούλα Αλεξίου που έχει και αυτή. Και κοίτα τη Λαοθάλασσα, γιατί για Λαοθάλασσα μιλάμε πλέον, που έχει πλημμυρίσει το νεκροταφείο της Ελευσίνας, κυρίες και κύριοι. Το πλήθος δεν λέει να κάνει στην άκρη. Δεν λέει να κάνει στην άκρη για να περάσει ο ποντί. Σκληρές στιγμές. Είναι η πιο σκληρή στιγμή αυτή για τους συγγενείς, για τους ανθρώπους που τον αγαπούν. Το ίστατο χέρι. Πολύ πάνω βλέπουμε φυλάκια αυτή τη σωρό του Στέλιου Καζαντζίδη, ο οποίος έχει φτάσει πλέον στην τελευταία του κατοικία. Είναι η πιο σκληρή σκηνή, είναι η πιο δυνατή σκηνή αυτή, είναι η πιο σκληρή η ώρα. Είναι η ώρα της τελευταίας κατοικίας του Στέλιου Καζαντζίδη. Ο κόσμος χάνει τον άνθρωπο που αγάπησε και κερδίζει τον άγγελο. Θα τον τραγουδάει για πάντα. Αναμενόμενη ένταση. Είναι η πιο δύσκολη στιγμή σου από αυτή. Η πιο δύσκολη στιγμή για τους συγγενείς. Η πιο έντονη στιγμή για τους συγγενείς και για τους δικούς του ανθρώπους και για όλους εμάς που παρακολουθούμε την κηδεία του Στέλιου Καζαντζίδη. Είναι η ώρα η αβάσταχτη. Είναι η ώρα η αφόρητη, έτσι δεν είναι, Τατιάνα? Και νομίζω πως μόνο ένα στίχος υπάρχει. Όλα είναι ένα ψέμα. Όλα είναι ένα ψέμα. Και μια ποντιακή λίρα στα χέρια. Ένας από τους ανθρώπους που είναι εκεί κρατά μια ποντιακή λίρα στα χέρια. Thank you.
Στάθη Καζαντζίδη, τον αδελφό του, για να πλησιάσει κοντά. Έχουμε μια λιποθυμία. Έχουν κάποιες λιποθυμίες. Θα δούμε σε λίγο τι ακριβώς συμβαίνει, ποιος λιποθύμησε. Πρέπει να είναι ο Στάθης Καζαντζίδης, ο μικρότερος αδελφός. Ναι, δεν αντέχεται αυτή η ώρα. Ο Στάθης Καζαντζίδης που ανατράφηκε. Η Μαρινέλα φεύγει. Η Μαρινέλα φεύγει συντετριμένη. Δεν αντέχεται. Είναι η ώρα που δεν αντέχεται. Η Μαρινέλα φεύγει συντετριμένη. Η πόλη πάνω είναι συντετριμένη. Δεν μπορεί να πιστέψει τα μάτια της. Ο αδελφός του που τον ανέθρεψε σαν πατέρας δεν αντέχει και λιποθυμάει. Και ο ιερέας. Μαζί του θα πάρει και μία ποντιακή λίρα, αλλά και την ευχή καλή στράτα που ακούσαμε, κυρίες και κύριοι, από έναν πόντιο που καθόταν εκεί με αυτή τη λίρα για να την βάλει μέσα στον τάφο του Στέλιου Καζαντζίδη. Είναι το δικό του αντίο. Ο Στέλιος Καζαντζίδης ανήκει και στον κόσμο. Άνθρωποι κλαμμένοι, άνθρωποι κλαμμένοι, άνθρωποι κάθιδρες, συντετριμένοι, σπρώχνονται να φτάσουν, να βαγγείλουν ένα πείμα, να αγγίξουν το μνήμα, να αποθέσουν ένα λουλούδι, να τραγουδήσουν ένα τραγούδι, για να χαιρετήσουν τον άνθρωπο που τους τραγούδησε, που τους έκανε τραγούδι τους ίδιους. Επικρατεί τέτοιος γνωστισμός που έχουν αρχίσει και τα ποδοπατήματα. Έλεγα νωρίτερα για αυτόν τον κόσμο, τον απλό τον λαϊκό Αλεξάνδρα, που έχει τα συναισθήματά του, δεν τα κρύβει. Είναι αυθεντικός ο κόσμος αυτός, χωρίς συνιέρουχα και χωρίς φτιασίδια. Πήγε εκεί για να αποχαιρετήσει το δικό του άνθρωπο. Για σας και χαρά σας, για διά Αφιερώσαμε να πάμε την ψυχή να πει. Ένα ποντιακό τραγούδι. Ένα ποντιακό τραγούδι, Τατιάνα, ένα χαιρετισμό. Ένα ποντιακό τραγούδι. Ένα αντίο στο Στέλιο Καζαντζίδη με ένα ποντιακό τραγούδι.
Ευχαριστώ.